Αν είσαι θαυμαστής του Τσιλατσίλικου, θα ξέρεις πως έχω συναυλία απόψε και χρειάζομαι ξεκούραση. Αν δεν σας πειράζει, λίγη ησυχία θα ήταν σούπερ τσίλικη. Κανένα πρόβλημα, κύριε Τσίλα. Θα χτίσουμε θόρυβα για να κοιμηθείτε. Ναι, το χτίσιμο δεν έχει τόσο πολύ θόρυβο. Εντάξει, το χτίσιμο βλέπετε έχει λιγάκι θόρυβο. Λούνα, hey, το φορτηγό σου κάνει θόρυβο. Το φορτηγό σου κάνει θόρυβο! Δεν σε ακούω! Το φορτηγό μου κάνει θόρυβο! Συγγνώμη, κύριε Τσίλα. Θα προσπαθήσουμε να χτίσουμε θόρυβα. Συγγνώμη! Συγγνώμη! Συγγνώμη. Σκυλάκια, ακούστε. Ένα σωρό κόσμος θα έρθει στη συναυλία μου και δεν έχω κλείσει μάτι. Αν συνεχιστεί αυτός ο θόρυβος, θα χάσω το μότσο μου. Δεν πρέπει να χάσει το μότσο του. Μην ανησυχείτε, κύριε Τσίλα. Θα χτίσουμε θόρυβα. Και πώς ακριβώς θα το κάνουμε αυτό? Έλεγα ότι θα ήξερες εσύ. Hey, κουταβό ομάδα. Ώρα για φαγητό. Α, ώρα για φαγητό. Γιατί ψιθυρίζουμε? Γιατί ο Τσίλα Τσίλικος ξεκουράζεται. Αν δεν χτίσουμε το σπίτι, οι Βάγκνερ δεν θα έχουν που να κοιμήσουν τα κουτάβια τους. Μα αν χτίσουμε το σπίτι, ο Τσίλα Τσίλικος δεν θα μπορέσει να κοιμηθεί. Πω πω, τελικά το πρόβλημα αυτό είναι πολύ ζώρικο. Τι κρίμα που τα σπίτια τους είναι δίπλα-δίπλα. Αυτό είναι. Μόλις μου έδωσες μια τέλεια ιδέα, μπαμπά. Ελάτε, παιδιά, πάρτε τα φορτηγά! Καλή τύχη, ομάδα! Πολύ ωραίο το χειρό από μαξιλάρια! Το τέλειο μέρος! Ό,τι πρέπει για να χτίσουμε το σπίτι τους! Φίνι, είμαστε πολύ μακριά από το μέρος που ζουν οι Βάγκνερ. Ακριβώς. Θα κάνουμε όσο θόρυβο θέλουμε. Και ο Τσίλα Τσίλικος δεν θα τον ακούει. Και όταν τελειώσουμε, θα μεταφέρουμε το σπίτι. Είπες ότι μπορούμε να κάνουμε όσο θόρυβο θέλουμε. Περισσότερα βίντεο και συντονιστείτε στο Disney Junior για να δείτε τις αγαπημένες σας σειρές.